Λοιπόν, κοντά μου ο φίλος και παίχτης της ΑΕΚ, Ανδρέας Ζόπουλος. Ανδρέα, ένα παιχνίδι, ένα ντέρπι κορυφής, το οποίο εσείς ουσιαστικά το κάνατε να φαίνεται εύκολο στο τέλος. Κοίταξε, είχαμε ένα βασικό πλάνο από την αρχή, του παιχνιδιού. Δεν το αφήσαμε καθόλου, δεν μας επηρέασε καθόλου που πήγαν να γυρίσουν λίγο τη διαφορά στην αρχή μας, ήταν κοντά. Το πήγαμε μέχρι το τέλος και αυτό φαίνεται και από τη διαφορά στο σκορ. Ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι εξ αρχής. Παίξαμε πάνω στα δυνατά του σημεία και νομίζω πήραμε μια πολύ σημαντική νίκη για τη συνέχεια. Και κάτι το οποίο δεν είχα την ευκαιρία να σε ρωτήσω από κοντά φέτος. Όσο μεγαλώνεις, τόσο βελτιώνεσαι. Δεν ξέρω, εσύ θα μου πεις. Εσύ που το βλέπεις. Κάνεις μία από τις καλύτερες σου χρονιές φέτος. Και το καλό είναι ότι μαζί με σένα είναι και όλοι οι Κύπροι, όχι μόνο της ΑΕΚ, αλλά και των υπολείπων ομάδων. Καθώς είδαμε και σήμερα τον Απόλλωνα με τον Μάρκο και τον Τίνκα να βγαίνουν μπροστά. Και αυτό είναι το καλύτερο μήνυμα για τους νέους, έτσι. Αυτό είναι το βασικό. Όχι να βγει ο Σιζόπουλος ή ο Ιάκωβος, ναι, που είμαστε στο τελείωμα της καριέρας μας. Το θέμα είναι να βγουν οι μικροί, ώστε να μπορούν να πάρουν τα ενία από εμάς και να πάρουν και πρωταγωνιστικούς ρόλους, γιατί μην ξεχνάμε ότι πήραν τώρα πρωταγωνιστικό ρόλο μετά από πολλά χρόνια που ήταν απλά σε έναν πάγκο και συμπλήρωναν τις ομάδες. Οπότε πρέπει να δώσουμε ένα περιθώριο χρόνου, γιατί υπάρχουν πολλά παιδιά, όπως βλέπεις και εσύ, τα οποία μπορούν να δείξουν ηγετικές ικανότητες μέσα στο γήπεδο. Επόμενη μέρα για την ΑΕΚ, Ανδρέα. Επόμενη μέρα για την ΑΕΚ. Λίγη ξεκούραση προς το παρόν, γιατί έχουμε το ρεπό μας τώρα, αλλά μετά το μυαλό μας είναι στον ντέρμπι κορυφής με τον Κεραυνό. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά.